Λοιπόν, τώρα κυρίες και κύριοι, αποφασίσαμε να αναδείξουμε ένα θέμα ξεχασμένο, αν θέλετε, από αυτά που για κάποιο λόγο και η πολιτεία, νομίζω, φοβάται να αγγίξει, υπό το φόβο να μην αναστατώσει τον κόσμο, γιατί όταν μιλάμε για τα καταφύγια της πολιτικής άμυνας, είναι λες και προετοιμάζουμε τον κόσμο για κάτι, και αυτό που αφορά τη χώρα μας, Ιάκωβε, είναι συνήθως εχθροπραξίες. Ότι πολεμική σύραξη. Σκέψου να τρέξει μια εκστρατεία τώρα, το αρμόδιο Υπουργείο, η πολιτική άμυνα, δεν θα πάει του καθενός ο νους ότι κάτι τρέχει, κάτι μας προετοιμάζουν και πρέπει να προφυλαχθούμε. Ακριβώς. Το κάνουμε εμείς, συνεπώς, κυρίες και κύριοι, γιατί θεωρούμε ότι οφείλουμε να γνωρίζουμε πού μπορούμε να σπεύσουμε όταν γίνει κάτι και όχι απαραίτητα πόλεμος. Συμβαίνουν τόσα. Να πούμε από πού μας ήρθε η ιδέα. Ήταν από την έκρηξη που έγινε στο λιμάνι του Λιβάνου και το βίντεο εκείνο που έκανε τον γύρο του κόσμου με την ανάφλεξη, εκείνο το μανιτάρια εκείνη τη στιγμή, που όλοι κάναμε τον συνειρμό πως πρόκειται για πυρηνική βόμβα. Ναι. Και όλοι σκεφτήκαμε πόσο κοντά είμαστε σε αυτή την περιοχή. Εξάλλου νιώσαμε τους κραδασμούς, αν θέλεις, της έκρηξης αυτής και τι γίνεται σε τέτοια περίπτωση. Ναι. Είχαμε μια τηλεφωνική επικοινωνία με την πολιτική άμυνα προκειμένου να δούμε πώς μπορεί ο καθένας να εντοπίσει το καταφύγιο που βρίσκεται κοντά στο σπίτι του. Χαίρετε, Ιάκωβος Ιακώβου το όνομα μου. Θα ήθελα σας παρακαλώ να μου πείτε ποιο είναι το καταφύγιο στο Στρόβολο. Θα σας πάρω σε λίγο πίσω για να σας πω. Σε περίπτωση που γίνεται οτιδήποτε και χρειαστεί να πάμε στα καταφύγια, τι πρέπει να έχουμε μαζί μας? Τα απαραίτητα που θεωρείτε για σας για να κάνετε κάποιες ώρες. Τα καταφύγια τούτα είναι και για να μείνουμε μέρες. Κάποιες ώρες μέχρι να περάσει μια κατάσταση που να υπάρξει εχθρική. Μπορεί ξηραντροφή να έχετε μαζί σας. Ένα κουτί με ξηραντροφή, ένα ραδιόφωνο που για να ακούτε τις ειδήσεις έξω τι γίνεται, ένα κλεφτοφάναρο. Και υπήρξε απάντηση στο τηλεφώνημα που για μπορεί. Να είμαστε δίκαιοι, μου είχαν ζητήσει τα στοιχεία μου για να με πάρουν πίσω. Σε λιγότερο από 5 λεπτά επικοινώνησε η ίδια κοπέλα μαζί μου που εργάζεται στην πολιτική άμυνα και με ενημέρωσε πως στο σπίτι μου κοντά, στην οδό που της είχα δώσει, βρίσκονται 2 καταφύγια, το ένα δίπλα στο άλλο. Μου είπε και την χωρητικότητα και πώς μπορώ να φτάσω εκεί. Βέβαια δεν γνωρίζουμε άμα φτάσει και πληρωθεί ο αριθμός, τι γίνονται όσοι θα οδηγηθούν κάπου αλλού ενδεχομένως. Φαντάζομαι πως αυτό γίνεται. Ότι το εντός 24 ώρων. Αυτό ήταν που μου προξένησε εντύπωση Κάτια. Μου είπε πως από την στιγμή που προκύψει κάποιος λόγος και πρέπει να εκενωθεί, να παραδοθεί το καταφύγιο από τον ιδιοκτήτη του, αυτό θα πρέπει να γίνει εντός 24 ωρών. Τώρα δεν ξέρω, σε περίπτωση ομιγέννητο, είτε κάποιας σύγκρουσης πολεμικής, είτε κάποιας έκρηξης με επικίνδυνα χημικά, εάν οι 24 ώρες είναι, αν θες, λίγος χρόνος και θα μπορέσουν να βοηθήσουν την κατάσταση. Είναι γιατί όλο αυτό το πρόγραμμα είναι στημένο σε εθελοντική βάση. Ακριβώς. Πάμε όμως εμείς να συναντήσουμε τον συνάδελφο Γιώργο Χρυσάνθου. Είναι σε ένα τέτοιο καταφύγιο. Καλημέρα, Γιώργο. Καλημέρα, Κάτια μου. Καλημέρα, Ιάκωβε. Ευγενικότατος ακούω όταν μιλάς με ξένο κόσμο στο τηλέφωνο. Μπράβο. Εμείς, να σου πω ότι είμαστε εδώ μαζί με τον κύριο Χρήστο Πέτρου, ο οποίος είναι πολιτικός μηχανικός. Βρισκόμαστε στο καταφύγιο, το οποίο βρίσκεται ακριβώς κάτω από τα γραφεία της πολιτικής άμυνας, εδώ στην περιοχή της Λακατάμιας. Θα δούμε μαζί του 2-3 διαδικαστικά για το πώς πρέπει να είναι ένα καταφύγιο, τι πρέπει να έχει, τι πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος. Και μετά, αντιλαμβάνομαι, θα πάτε και στη συζήτηση στο στούντιο με τον προϊστάμενο του κυρίου Πέτρου. Λοιπόν, καταρχάς, ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία εδώ στον χώρο σας. Να πούμε έτσι για να γνωρίζει και ο κόσμος πρώτα έτσι πώς πρέπει να είναι ένα καταφύγιο και να έρθουμε λίγο προς τα δω για να περάσει και το αυτοκίνητο. Σκοπός του καταφυγίου είναι να παρέχει προστασία στο κοινό τη στιγμή που γίνονται βομβαρδισμοί. Γι' αυτό κύριο στοιχείο είναι να θωρακίσουμε τα ανοίγματα ενός καταφυγίου, τα οποία κλείνουν με κατάλληλες μεταλλικές κατασκευές, ώστε να αποτρέψουν να πληγεί το καταφύγιο από θράσματα συμβατικών όπλων. Ένα άλλο σημαντικό είναι να διαθέτει επαρκή αερισμό, να φροντίσουμε να έχει τουαλέτες για τις ανάγκες και το συγκεκριμένο που βρισκόμαστε εδώ έχει τουαλέτα υφιστάμενη. Και να πούμε για πόσα άτομα είναι. Είναι η δυναμικότητα του, είναι για 780 άτομα το συγκεκριμένο. Το οποίο είναι χωροθετημένο, φαντάζομαι, για τα άτομα της περιοχής εδώ στη Λακατάμια, για ένα μέρος για να καλύψει μια αναχτή της εγγύης περιοχής εδώ μες στα γραφεία μας.
Περαιτέρω, ανάλογα με τη δυναμικότητα και όταν υπερβαίνει κάποιο αριθμό, πρέπει να διαθέτει εξόδους διαφυγής. Το συγκεκριμένο διαθέτει μία έξοδο διαφυγής στο βάθος. Και αυτό γίνεται για ποιο λόγο, κυρίως μπορεί να χτυπηθεί η είσοδος? Ναι, μπορεί να χρειαστεί να εκκαινωθεί άμεσα το καταφύγιο, οπότε είναι καλό να διαθέτει και μια δεύτερη εναλλακτική λύση σε περίπτωση που παραστεί ανάγκη να εκκαινωθεί το καταφύγιο. Ένα περίπου πόσα έχουμε σε όλη την Κύπρο, χωροθετημένα? Έχουμε περίπου 2.250 καταφύγια που επαρκούν για να καλύψουν το 40% του πληθυσμού περίπου. Αντιλαμβάνομαι τα πλήστα είναι ιδιωτικές περιουσίες. Είναι ιδιωτικά, τα οποία έχουν παραχωρήσει, ο ιδιοκτήτης του χώρου έχει παραχωρήσει συγκατάθεση, ούτως ώστε να μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως καταφύγιο σε περίπτωση που ειδοποιηθεί για το σκοπό αυτό. Εκεί στη γειτονιά μου βλέπω το καταφύγιο, είναι ένα υπόγειο μιας ιδιωτικής κατοικίας. Ο άνθρωπος το χρησιμοποιεί για πολλούς άλλους λόγους. Θα χρειαστεί να γίνει μια διαδικασία που να το παραδώσει όμως. Ναι, θα ειδοποιηθεί και θα πρέπει να το παραδώσει ανάλογα με τη χρήση. Υπάρχουν τρία είδη καταφύγιων. Είναι τα ιδιωτικά, τα οποία προορίζονται μόνο για τις ανάγκες της οικογένειας στο συγκεκριμένη υγεία. Είναι κάποια άλλα που είναι σε πολυκατοικίες και προορίζονται, αν είναι μικρά δηλαδή το υπόγειο, μόνο για τους ενίκους της πολυκατοικίας. Και αν είναι δημόσιο, πρέπει να το παραχωρήσει εντός 24 ωρών για τις ανάγκες που θα αναλάβει η πολιτική άμυνα τη διαχείριση του χώρου από τη στιγμή που θα ειδοποιηθεί ο ιδιοκτήτης και θα πρέπει να το παραδώσει πλήρως καθαρό και έτοιμο για χρήση ως καταφύγιο εντός των 24 ωρών. Αυτό που άκουγα την Κάτια και τον Ιάκωβο να λένε ότι δεν είναι για διαμονή εδώ, είναι απλά για κάποιες ώρες ακριβώς έτσι πώς το έχετε σχεδιασμένο. Ναι, τα καταφύγια σχεδιάζονται για να παρέχουν προστασία κατά τη διάρκεια των βομβαρδισμών για μικρή χρονική περίοδο. Δεν είναι για διαβίωση για αρκετές μέρες ο σχεδιασμός που έχει γίνει. Είναι μόνο για την διάρκεια των εχθροπραξιών τη στιγμή των βομβαρδισμών. Μάλιστα. Γιώργο. Το 1996 ήταν βεβαίω πολύ μακριά. Ναι, κάτι σε ακούω. Πέραν από το χώρο εκεί, δεν πρέπει να υπάρχει και κάτι εκεί το οποίο ίσως και αναλώσιμα ή νερό ή οτιδήποτε, τα οποία βεβαίως θα αντικαθιστούνται κατά διαστήματα για να είναι και να μην λήξουν. Δεν πρέπει να υπάρχουν σε τέτοιους χώρους, ασχέτως αν είναι λίγες ώρες ή κάποιες μέρες? Ακριβώς. Η Κατία ρωτάει λίγο με τη διαδικασία, ίσως τι πρέπει να έχει μαζί του ο κόσμος ή αν τα καταφύγια πολιτική άμυνα πρέπει να έχει από μόνη της κάποια ξηρά τροφή, νερό ή οτιδήποτε άλλο χρειάζεται έτσι για κάποιες ώρες. Εντάξει, επειδή οι χώροι αυτοί ανήκουν οι πλήστοι ανήκουν σε ιδιώτες, αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί να επέμβει σε μια περιουσία ιδιωτική. Το καταφύγιο εν καιρό ειρήνης χρησιμοποιείται για το σκοπό για τον οποίο έχει σχεδιαστεί με βάση τις άδειες οικοδομής που διαθέτει η οικοδομή. Όμως η πολιτική άμυνα τη στιγμή που θα αντιληφθεί ότι υπάρχει ανάγκη για χρήση καταφυγίων, θα φροντίσει αν απαιτηθεί για προσωρινή παροχή φαγητού. Γνωρίζουμε το δίκτυο, ξέρουμε επακριβώς που βρίσκονται τα καταφύγια. Αυτά θα φροντίσουμε. Γνωρίζουμε εκ των προτέρων. Ένας πόλεμος δεν γίνεται μια στιγμή στην άλλη. Θα γίνει σχεδιασμός για να φροντίσουμε να εφοδιαστούμε με πόσιμο νερό και κάποια ξηρά τροφή τα καταφύγια. Κάτι εν συντομία, το 1996 που είχαμε τα επεισόδια είναι μακριά βεβαίως. Τα τελευταία χρόνια υπήρξε κάποια στιγμή που ο κόσμος τηλεφωνούσε έντονα για να μάθει που είναι το καταφύγιο του, που υπήρξε κάποιος φόβος? Πρόσφατα που είχαμε την ένταση στην Ανατολική Μεσόγειο με την Τουρκία και με την Ελλάδα, υπήρχε το ειδικά το τρίμερο που ήταν λίγο εντεταμένη η κατάσταση. Είχαμε δεχτεί γύρω στις 50 τηλεφωνικές κλήσεις για να γνωρίζουν επακριβώς τα διαθέσιμα καταφύγια που βρίσκονται στην περιοχή τους και παρήχαμε άμεσα πληροφόρηση στο κοινό. Λοιπόν, επιστρέφω στο στούντιο. Ιάκωβε, δεν πήρες μόνο εσύ τηλέφωνο. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο, και τον συνομιλητή σου. Τώρα, εμείς φιλοξενούμε τον κύριο Νικόλα Πάρη, τον ανώτερο λειτουργό πολιτικής άμυνας. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Έχουμε πάρα πολλές απορίες. Καταρχάς, αν πρέπει να εμπιστευόμαστε αυτά τα καταφύγια και για ποια ανάγκη. Δηλαδή, είναι ακόμα στημένα και δεν ξέρουμε αν είναι όλα, διότι εμείς τώρα δείξαμε το δικό σας. Μπορούμε να φανταστούμε την κατάσταση ενός εθελοντικού τέτοιου καταφυγίου σε μια γειτονιά. Είναι μόνο για εχθροπραξίες, δηλαδή αυτό μόνο μας απασχολεί, αυτό που λέγαμε πριν. Μπορεί να τύχει κάτι οτιδήποτε πυρηνικό. Είναι και το άκυο θα είναι απέναντί μας, δηλαδή δεν πρέπει να προετοιμαστούμε για οτιδήποτε. Και ακούσαμε και πριν ότι πρέπει να είναι έτοιμα μέσα σε 24 ώρες. Δεν θα έπρεπε να είναι έτοιμα ανά πάσα στιγμή?
Το 24 ώρες είναι με τη λογική ότι αν πλησιάζουμε σε εχθροπραξίες θα το δείξει η πολιτική κατάσταση. Ναι. Θα διακοπούν οι συνομιλίες, θα υπάρξει συγκέντρωση στρατευμάτων κλπ. Τούτον ήταν το δόγμα στις αρχές της δεκαετίας του 2000, όταν επάρθηκε η πολιτική απόφαση να γίνουν τα καταφύγια. Εν τη σοφία της τότε η πολιτική ηγεσία είπε, και πολύ σωστά, δεν θα διαθέσω τεράστια κονδύλια να χτίσω καταφύγια στα πρότυπα των καταφυγίων του Λονδίνου του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Θα αξιοποιήσουμε τα υφιστάμενα υπόγεια και μάλιστα θα υπογράψουν οι ιδιοκτήτες σύμβαση πάνω σε εθελοντική βάση. Με βάση τούτον, το δόγμα τότε που εξακολουθεί να είναι το ίδιο, τα καταφύγια θα παράσχουν προστασία μόνο από συμβατικά όπλα. Για προστασία από πυρηνικά, βιολογικά, χημικά κλπ. Πολύ ελάχιστες χώρες έχουν, όπως για παράδειγμα η Ελβετία, που υπάρχουν υπόγειες πόλεις με γυμναστήρια, κομμωτήρια, ανέσεις κλπ. Αλλά ακόμη και οι Ελβετοί σταματούν τώρα το πρόγραμμα, διότι αντιλαμβάνεστε ότι κάναν τέτοια καταφύγια την εποχή που σέρναν τα σκυλιά με τα λουκάνικα, που δεν υπάρχει πλέον τούτη εποχή. Άρα για να είμαστε πραγματιστές, προς το παρόν δεν θα αλλάξει το δόγμα. Δεν είμαστε σε θέση, και μάλιστα σε εποχή οικονομικής κρίσης, να κατασκευάσουμε καταφύγια που θα μας προστατεύσουν από πυρηνική επίθεση. Από φυσική καταστροφή, από ένα σεισμό, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι, αλλά τώρα πρέπει να είναι έτοιμα για... Αντιλαμβάνομαι αυτό που λέτε. Είναι και το ιδιαίτερο του πυρηνικού, το πώς θα το... Ναι. Αλλά άρα μας λέτε ότι είναι εκεί και απλά τα συντηρούμε ή δεν τα συντηρούμε μόνο για περίπτωση πολέμου. Θα τα πάρουμε έναν-ένα, διότι όντως εθέσετε πολλά θέματα. Ναι. Σε περίπτωση σεισμού δεν θα βάλουμε κανένα σε καταφύγιο, θα πάμε έξω, θα στήσουμε έναν δίσκινο. Μάλιστα. Λόγω των ιδιαζουσών συνθήκων του σεισμού. Σε περίπτωση πλημμύρας, επίσης δεν θα βάλουμε κάποιον εκείνο είναι μέσα υπόγειο, ναι, μέσα σε υπόγειο. Ποια ήταν η ερώτηση αρχική, ξέχασα το... Λέω, είναι και εκείνο που είπαμε για τις 24 ώρες. Μας εξηγήσατε ότι είναι πολιτικό και θα φανεί πολιτικά. Ναι. Ένα είναι αυτό. Το θέμα, ωραία, να το πάρουμε έτσι έναν-ένα για να ξέρουμε καταρχάς πού θα αποταθούμε στην περιοχή μας. Ο κόσμος, υπάρχει πρόβλημα να το αναστάται στην περιοχή του, να βάζει ένα κωδικό, να βλέπει ας πούμε πού μπορεί να πάει. Το θέμα είναι, ναι. Κατάλαβα ακριβώς τι εννοεί. Το θέμα είναι πολυδιάστατο. Θα μπορούσαμε, και είχα γίνει σκέψεις, τα καταφύγια να εμφανίζονται σε μια ιστοσελίδα. Ναι. Με το σκεπτικό ότι ο πληθυσμός είναι υποπροστασία σε περίπτωση εχθροπραξιών, άρα θα του παράσχεις μεγαλύτερη προστασία δημοσιοποιώντας το έτσι. Ο εχθρός δεν θα έχει καμία δικαιολογία να χτυπήσει και να πήγαινε κατά λάθος. Υπάρχει όμως και η άλλη άποψη. Αλλάζουν οι εποχές, υπάρχει και η περίπτωση υβριδικού επεισοδίου. Οπότε είναι καλύτερα να ξέρει μόνο ο ενδιαφερόμενος. Ήβραμε μια μέση λύση, όπως το να τηλεφωνά ο κόσμος και ο κάθε ενδιαφερόμενος και να μαθαίνει. Διότι δημοσιοποιώντας τα δίνεις επακριβώς και το στίγμα με ακριβείς συντεταγμένες και δεν είμαστε διότι σίγουροι. Το πρόγραμμα είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με εχθρική πράξη και πόλεμο. Εμείς συζητάμε να ήταν για οτιδήποτε άλλο που φαίνεται ότι δεν. Ναι. Και επίσης έχουμε εγκαλύψει 2.500 υπόγεια και τα έχουμε κάνει καταφύγια. Δεν είναι όμως, δηλαδή στην ουσία όλα, σχεδόν όλα τα υπόγεια της Κύπρου. Αλλά και πάλι δεν είναι αρκετά για να καλύψουν τον πληθυσμό. Έτσι έχουμε στην ιστοσελίδα μας οδηγίες για το σε ποιο μέρος του σπιτιού και πώς να καλυφθεί κάποιος του οποίου η περιοχή δεν διαθέτει καταφύγιον, διότι υπάρχουν και διάφορα παρεμφερή προβλήματα, όπως το να υπάρχει υπερπροσφορά καταφυγίων σε ορισμένες περιοχές που δεν υπάρχει κόσμος, όπως τα παραλιακά ξενοδοχεία της Αμμοχώστου, και να μην έχουμε αρκετά καταφύγια για κόσμο σε πυρήνες πόλεων, για παράδειγμα, όπου
δεν υπάρχουν πολυκατοικίες. Τώρα, κύριε, εγώ θυμάμαι ότι σε αυτούς που εθελοντικά παραχωρούσαν το υπογειό τους έδιναν και ένα ποσό, ένα συμβόλαιο, δεν ήταν, από το κράτος. Η απάντηση είναι όχι. Απλώς το κράτος αναλάβανε τα έξοδα της εγκατάστασης των μεταλλικών κατασκευών, οι οποίες που φαίνονται και στην εικόνα, οι οποίες κατασκευές θα μπορούσαν να κόψουν τα απευθείας θραύσματα μιας βόμβας ή βομβίδας ή σφαίρας συμβατικού όπλου. Ακούσαμε ότι είναι περίπου 2.500 αυτά τα καταφύγια. Αντιλαμβάνομαι κάποια είναι... Εδώ τα στοιχεία που έχω τα τελευταία που πήγαν στη Βουλή, ότι τα 1.641 λέει είναι δημόσιοι χώροι που δίνονται να χρησιμοποιηθούν από το κοινό σε περιπτώσεις εχθροπραξιών, ενώ 596 καταφύγια είναι ιδιωτικά ή κοινά και προσφέρονται για αποκλειστική χρήση από τους ιδιοκτήτες τους. Αυτά είναι προσωπικά του καθενός, δεν χρειάζεται να γνωρίζουμε. Είναι της περιοχής τους, πώς το... Ναι, όταν είναι μικρό το υπόγειο και χωρά μόνο τους ενίκους, δεν το κάνουμε δημόσιο, όμως διαμορφώνουμε τις μεταλλικές κατασκευές για να προστατεύσει τους ενίκους π.χ. της πολυκατοικίας. Και η τελευταία φορά που έχετε πιστοποιήσει, αν θέλετε, ένα τέτοιο καταφύγιο, πότε είναι μια συνεχής διαδικασία? Ναι, τώρα έχοντας συμπληρώσει το βασικό πρόγραμμα, είχαμε 5 πολιτικούς μηχανικούς, μας έμεινε ένας ο οποίος έχει αναλάβει τη συντήρηση και τη δημιουργία τυχών νέου καταφυγίου που να δημιουργηθεί σε πολυκατοικία που χτίζεται τώρα. Μια παρανόηση που υπάρχει είναι το ότι μπαίνει ο κόσμος μέσα, λέει πήγα σε καταφύγιο πολιτικής άμυνας και ήταν λερωμένο. Μα είναι του ιδιοκτήτη το καταφύγιο μέχρι να χρειαστεί. Άρα εμείς αναλαμβάνουμε την συντήρηση των μεταλλικών μέρων. Αυτή είναι η απορία μου. Κάθε πόσο καιρό η πολιτική άμυνα μεταβαίνει στα καταφύγια αυτά, βλέπει την κατάσταση και βλέπει αν τηρούνται και οι προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες παραχώρησε έστω και οικειοθελώς ο ιδιοκτήτης στην πολιτική άμυνα αυτό το καταφύγιο. Γιατί μπορεί κάποιος να το έχει μετατρέψει σε ένα μικρό εργοστάσιο, παραδείγματος χάρη, σε ένα ξυλουργείο. Έχουμε εικόνα κατά πόσον αυτά μπορούν εντός 24 ωρών να παραδοθούν στο κοινό? Ναι. Ο μηχανικός μας έδωσε έναν αριθμό κατά προσέγγιση, όχι τυχαία, επειδή η ζωή συνεχίζεται, οι οικοδομικές άδειες συνεχίζονται, κάποιος μπορεί να θέλει το ημιυπόγειο του για να στεγάσει, ξέρω εγώ, μια νοικιακή βοηθό, θέλει να το μετατρέψει σε εργαστήριο και σε ορισμένες περιπτώσεις έχουμε αιτήματα για κατάργηση του καταφυγίου, τα οποία εξετάζουμε ανάλογα με την περίπτωση. Εδώ λέει η απάντηση στη Βουλή του Υπουργού Εσωτερικών του Αρμόδιου είναι ότι είναι πολλές περιπτώσεις τέτοιες που ζητούν κατάργηση. Και επίσης διαπιστώνεται ότι υπήρξαν περιστατικά κλοπής, ντεπόζιτα νερού κατά τη διάρκεια. Τότε είχαμε και κάτι περικοπές νερού. Θυμάστε που τα έπαιρναν τα ντεπόζιτα. Άρα, συνεπώς, για να συνοψίσουμε, κύριε Πάρη, επειδή το τρέχετε το πρόγραμμα, η πολιτική άμυνα είναι μεγάλο κομμάτι των αρμοδιότητων σε αυτά τα καταφύγια. Ναι. Και οι πολίτες, σας το λέμε έτσι, γιατί και εμείς έτσι, με αυτόν τον λόγο το αναδείξαμε, θέλουν να ξέρουν. Κατά τα πρότυπα, είπατε και εσείς, δεν μπορούμε να φτάσουμε τα πρότυπα της Ελβετίας ή άλλο χώρο, αλλά ότι υπάρχουν κάποιοι χώροι που δεν είναι, ξέρω εγώ, δεύτερη εργασία κάποιου στο σπίτι του, που μπορεί να αδειάσει και να χρησιμοποιηθεί την ώρα που χρειάζεται. Αυτή τη διαβεβαίωση θέλουμε και ο κόσμος. Μας λέτε εσείς ότι μπορούν να επικοινωνούν και να γνωρίζουν, ειδικά όταν είναι νέοι στη νέα γειτονιά, πού μπορούν να πάνε. Ναι. Είδαμε όμως ότι είναι το 40%. Είπατε ότι υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Αυτό που θέλουμε να φύγει από εδώ τώρα είναι μια διαβεβαίωση για τον κόσμο. Ότι μπορεί να αποταθεί σε εσάς και να νιώσει ασφάλεια. Έχουμε δώσει το τηλέφωνο 22 403 451, όπου μπορεί να αποταθεί ο πολίτης, όχι μόνο για την ακριβή θέση του καταφύγιου, αλλά και για παρεμφερείς απορίες που έχει. Δεν θεωρείτε καταληκτικά ότι πρέπει να στείλουμε ένα μήνυμα ή στην πολιτεία, στο αρμόδιο Υπουργείο, ότι πρέπει να ενισχύσει, αν θέλετε, αυτό το πρόγραμμα, να βοηθήσει, να γίνει καλύτερο? Ως πολιτική άμυνα θεωρείτε ότι είναι εντάξει? Ζούμε σε έναν πραγματικό κόσμο και βλέπουμε ότι υπάρχει οικονομική στενότητα. Εδώ πιο βασικοί τομείς και αναγκαστικά θα κάνουν οικονομία. Έτσι, αφού υπάρχει μια βασική υποδομή,
δεν θα πιέσουμε για μεγαλύτερα κονδύλια, ειδικά για τούτον το θέμα, διότι ακόμη και για την πολιτική άμυνα υπάρχουν πιο πιεστικές ανάγκες. Ναι. Υπάρχει εκεί η βασική υποδομή. Έχουμε τους σταθμούς πολιτικής άμυνας, στους οποίους οι πολίτες υπηρετούν και μέρος της δουλειάς τους, το ιδιαίτερα των συνοικιοφυλάκων, είναι να γυρίζουν, να βλέπουν την κατάσταση των καταφυγίων και να αναφέρουν. Επομένως, υπό τας περιστάσεις, το πρόγραμμα πάει καλά. Μάλιστα.